τούρτα με το κερασάκι. Α, τι ωραία. Α, μπράβο, να πάρω και τα μάτια τα ωραία. Μπράβο, Κούκλα μου, μπράβο, μπράβο. Και δεν παίρνω και σένα. Να φαίνεται ότι έχουμε και την ομάδα εδώ κρούσης. Να το βάλουμε και στο blog που έχουμε. Α, μάλιστα. Να πάρω το καπέλο σου ρε που είναι ωραίο. Α, μπράβο, μπράβο. Και σένα, μη σου αφήσω στο παράπονο, μπράβο. Και σένα, βέρες. Α, τι ωραία χάτια, μπράβο. Και τα δικά σου, α, ωραία, ωραία, μπράβο. Και εκεί τα παιδιά, και εκεί τη δασκάλα, μπράβο. Μπράβο σας. Ποια χώρα να είναι λες τώρα αυτή, ποια η σειρά, μπλε κίτρινο. Είναι η Ουκρανία. Ναι. Όχι, η άλλη ήταν η νωρίτερα η Ουκρανία, την είπε. Η επόμενη χώρα που θα χορέψει είναι η Ουκρανία. Ukraine, get ready. Χορεύει η Ουκρανία.
στην Ουκρανία. Μπράβο στην Ουκρανία. Η χορευτική παράσταση έχει φτάσει στο τέλος. Θα ήθελα να σας πω δύο λόγια για το φεστιβάλ. Το φεστιβάλ λέγεται Το γέλιο του παιδιού, το μέλλον του κόσμου. Είναι η 12η συνεχόμενη χρονιά που διοργανώνεται. Φέτος οι χώρες που συμμετέχουν είναι η Ουγγαρία, η Λιθουανία, η Ινδία, Ρωσία, Σερβία και Ουκρανία. Οι 6 χώρες συμμετέχουν σε χορευτικές εκδηλώσεις σε πολλά χωριά του νομού. Σήμερα στο κλειστό γυμναστήριο στην Κοιλάδα των Αγίων Αναργύρων στις 9.30 η ώρα θα δοθεί μια χορευτική παράσταση σε συνεργασία με το σχολείο με τα παιδιά με ειδικές ανάγκες. Θα θέλαμε πολύ να σας δούμε και αύριο την Πέμπτη στις 9 με 9.30 θα υπάρξει μια ομιλία του Δημάρχου του Σερών στην Πλατεία Ελευθερίας και επίσης θα ακολουθήσει και χορευτική παράσταση. Να πούμε ότι ο σύλλογος που το διοργανώνει είναι ο καπετάν Μητρούσης από το Μητρούσι Σερών. Το βράδυ και σήμερα και αύριο θα χορέψουν και οι ίδιοι, οπότε θα θέλαμε να σας δούμε όλους εκεί. Σας ευχαριστώ πολύ. Μπράβο. Σύλλογος Μητρούσι Σερών διοργανώνει αυτή την ωραία φεστιβαλική γιορτή.